Πώς καθορίζουμε μια ρυθμίση σκόνης γάλακτος. Αυτό το βίντεο θα σας δείξει πώς καθορίζουμε τη ρυθμίση σκόνης γάλακτος για κάθε μάρκα και τύπο σκόνης γάλακτος για να διασφαλίσουμε ότι το Formula Pro Advanced διανέμει με ακρίβεια. Αυτό το βήμα είναι πολύ σοβαρό, καθώς θέλουμε να διασφαλίσουμε ότι το μωρό ρεύεται σωστά. Δοκιμάζουμε όλες τις μάρκες και τους τύπους σκόνης γάλακτος που είναι διαθέσιμα τουλάχιστον μία φορά το χρόνο, ενώ διατίθενται νέες σκόνες. Για τις δοκιμές μας, χρησιμοποιούμε ένα ειδικό Formula Pro Advanced που διανέμει μόνο σκόνη γάλακτος, όχι νερό, ώστε να μπορούμε να μετρήσουμε σωστά την ποσότητα της σκόνης που διανέμεται κατά βάρος. Ξεκινάμε πάντα με ένα φρέσκο κουτί σκόνης γάλακτος και χρησιμοποιούμε μόνο μία ζυγαριά που μετράει στο εκατοστό του γραμμαρίου, επειδή πολλές σκόνες παρέχουν μετρήσεις βάρους στο δέκατο του γραμμαρίου. Σε αυτό το βίντεο θα τεστάρουμε το Similac Pro Advance. Θα σας δείξουμε ότι το Formula Pro Advanced θα διανέμει την ίδια ποσότητα σκόνης γάλακτος με το βάρος που αναγράφεται στην ετικέτα, η οποία είναι 8,6 γραμμάρια ανά 60 ml νερού. Αρχικά αδειάζουμε τη σκόνη γάλακτος στο δοχείο σκόνης, φροντίζοντας να είναι πάνω από την ελάχιστη γραμμή. Στη συνέχεια, τοποθετούμε το κύπελο συλλογής μας στη ζυγαριά φαγητού και μηδενίζουμε το βάρος του, ώστε να μην περιλαμβάνεται όταν ζυγίζουμε τη σκόνη γάλακτος. Στη συνέχεια, τοποθετούμε το κύπελο στη Formula Pro και επιλέγουμε ρύθμιση 6 και 60 ml. Ξεκινάμε πάντα με τη ρύθμιση 6 και προσαρμόζουμε προς τα πάνω ή προς τα κάτω εάν χρειάζεται, για να ταιριάζει με το βάρος της σκόνης γάλακτος στην ετικέτα. Αφού πατήσουμε την έναρξη για να διανεμηθεί μόνο η σκόνη, επαναλαμβάνουμε αυτή τη διαδικασία 10 φορές για να λάβουμε υπόψη τη μεταβλητότητα στο βάρος της σκόνης που μπορεί να επηρεαστεί από πολλούς παράγοντες όπως η καθίζηση. Στη συνέχεια, υπολογίζουμε κατά μέσο όρο το βάρος των 10 δειγμάτων και φροντίζουμε να είναι είτε το ίδιο με το βάρος της ετικέτας είτε ελαφρώς υψηλότερο, αλλά ποτέ περισσότερο από 1 γραμμάριο. Σε αυτή την περίπτωση, τα δείγματά μας είναι κατά μέσο όρο 8,9 γραμμάρια, που είναι ελαφρώς υψηλότερο από το βάρος της ετικέτας και πολύ πιο ακριβές και συνεπές από τη συλλογή με το χέρι. Οπότε, εκχωρούμε τη ρύθμιση 6 σε αυτήν τη μάρκα και τύπο σκόνης γάλακτος. Εκτελώντας αυτή τη διαδικασία για κάθε σκόνη γάλακτος, μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι το Formula Pro διανέμει με ακρίβεια κάθε φορά. Για περισσότερες χρήσιμες συμβουλές, επισκεφτείτε το κέντρο πληροφοριών Formula Pro Advanced ή επικοινωνήστε με την ομάδα εξυπηρέτησης πελατών μας.